Λοιπόν, επιστρέφουμε στο προεκλογικό κλίμα για να γνωρίσουμε ανθρώπους που μπορεί να μην γεννήθηκαν στην Ελλάδα, αλλά κατεβαίνουν φέτος ως υποψήφιοι στις εκλογές. Θα τους ακούσετε να μιλούν για τους στόχους που βάζουν, αλλά και το μήνυμα που θέλουν να στείλουν με την υποψηφιότητά τους. Για μας η Ελλάδα είναι η γη της επαγγελίας, είναι η πατρίδα μας. Είμαι αυτό που θα λέγαμε με τη σημερινή ορολογία, με τους σημερινούς όρους, πρόσφυγας τρίτης γενιάς. Σε αυτή τη χώρα που με φιλοξένησε να δώσω κι εγώ πίσω κάτι. Δεν έχω σπόνσορες, δεν έχω χρηματοδότες. Η μόνη δύναμή μου είναι η δύναμη του ελληνικού λαού. Έχουν δύο πατρίδες. Κατεβαίνουν υποψήφοι γιατί ένιωσαν, όπως λένε, την ανάγκη να προσφέρουν στην Ελλάδα. Για μένα δεν ήταν μια μετανάστευση, για μένα ήταν μια επιστροφή στις ρίζες, στα τραγούδια που άκουγα παιδί από τον παππού μου ή από την γιαγιά μου. Η κοινωνία ή αν θέλετε η πολιτεία κυρίως με αντιμετώπισε ως μετανάστη. Γεννημένος στο Δέλβινο, ο υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος Λαέρτης Βασιλείου, ηθοποιός και σκηνοθέτης, θυμάται την επίθεση που δέχτηκε από τη Χρυσή Αυγή έξω από θέατρο. Άκουσα απ' έξω άνθρωπους σε παράκρουση να ουρλιάζουν «Αλβανέ, εδώ θα γίνει ο τάφος σου». Στην αρχή νόμιζα ότι μου κάνουν πλάκα, αλλά μετά κατάλαβα ότι για όχλο μπορούμε να μιλήσουμε. Γεννημένος στην κάτω επισκοπή της Βορείου Ηπείρου, ο Παναγιώτης Μάντης κατεβαίνει ως υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος στην πόλη των Ιωαννίνων. Οι χιλιάδες βορειοϊπειρώτες που απέκτησαν ταυτότητα χρειάζονται εκπροσώπηση, υποστηρίζει. Το 1990 ανέβηκα στην Αθήνα, όπως όλοι φτωχοί, μας αγκαλιάσατε, μας δώσατε να φάμε, το εννοώ αυτό που λέω, μας δώσατε τα ρούχα σας και μπήκαμε στην κοινωνική ζωή. Προερχόμενος από δεκαμελή οικογένεια στους Αγίου Σαράντα, κάτω από αντίξωες συνθήκες, σκληρή δουλειά και θυσίες, κατάφερε, όπως λέει σήμερα, να διεκδικεί μια θέση στο Ευρωκοινοβούλιο. Ήρθα από τους Αγίου Σαράντα και τα πρώτα βήματα προς την ελευθερία τα έκανα στην Κέρκυρα, όπου τότε εργάστηκα ως βιοπόνος. Έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε ένα βήμα μπροστά όλοι μας και να προσφέρουμε και στην Ελλάδα αλλά και στην ιδιαίτερη μας πατρίδα.